Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας Δίνονος και τούτο είναι το making of του Call of Cyprus 2. Sorry που άρχισα τόσο πολλά να το κάνω, γιατί άρχισα περίπου έναν χρόνο, αλλά είχα τόση πολλή δουλειά που δεν μπορούσα να το κάνω πιο γλυόρα. Γι' αυτό δείτε το και φκάστε το. Και τώρα να πάμε πίσω στο making of. Την προηγούμενη φορά έδειξα σας αρκετά βασικά πράγματα. Την φορά δεν θα δείξω τα ίδια, γιατί δεν είναι καλό να επαναλαμβάνεσαι. Γι' αυτό να δείξω μόνο τις σκηνές στο Call of Cyprus 2 που είχαν τεχνικές που δεν χρησιμοποίησα στο Call of Cyprus 1. Ας πάμε να δούμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, το πρώτο effects που υπήρχε στο βίντεο μετά 2 λεπτά ήταν οι τίτλοι στην αρχή. Οι τίτλοι έγιναν σε 3ds Max. Και που έκανα ήταν βασικά πρώτα να κάνω τους τίτλους σαν text. Στην περίπτωση να γράψω call μόνο για να δείτε έναν περίπου τι έκανα. Μετά θα τους κάνω 3D παίζοντας με τα settings. Και στρογγυλεύοντας το λίγο. Εντάξει. Μετά αυτό που κάνω για να σπάσω το κάθε γράμμα ξεχωριστά για να μπορώ να το κάνω animate. Και να κεντράρω το pivot του κάθε αντικειμένου στη μέση του, ώστε να μπορώ να γίνω animate ξεχωριστά και πιο εύκολα. Μετά απλά έβαλα keyframes, π.χ. στα 30 frames και έκανα πίνα πίσω στην αρχή και έκανα animate το κάθε γράμμα και rotate να πίνει πίσω από την κάμερα. Αν υποθέσουμε ότι είναι η κάμερα μας. Το C να βάλει δαμέ, το α να βάλει δαμέ και ξέρω πάνω, το L βάλει το ίδιο και το άλλο L ξέρω εγώ βάλει πάνω και μπροστά. Και έτσι βλέπουμε πως τα γράμματα έρχονται σιγά σιγά και κάθονται και εγώ πρέπει να κάτσω στη σειρά. Δεν έκανα αλλού. Μετά βασικά εκείνο που έκανα ήταν να κάνω texture στα αντικείμενα και εκείνο που έκανα ήταν να βάλω έναν material όπως το μάρμαρο, ξέρω εγώ, για το Call of Cyprus και ένα άλλο μάρμαρο μπλε όμως για το 2. Οπότε δεν μπορώ να κάνω ξεχωριστά αντικείμενα. Ξέρω εγώ. Μετά έβαλα τα φώτα κάτω από πάνω, αριστερά δεξιά του title και μετά έκανα το render σαν ένα sequence και το rendered sequence έβαλα το μέσα στο After Effects για να το κάνω ακόμα πιο πολλά design το title. Στο After Effects έβαλα τους τίτλους να μπαίνουν μέσα. Έκανα έναν background. Μετά έβαλα λευκοτρία lens flares για να φαίνεται ακόμα πιο cool το design, όπως μπορείτε να δείτε. Και τέλος έκανα ένα γενικό color correction, απλά για να κάνω λίγο pop out τα γράμματα από το background. Προχωρούμε τώρα στο mission brief, που είναι να το πω λίγο περιληπτικά του εδώ. Το mission brief είναι το πράγμα, το logo του Cyprus Forces, ο χάρτης ξέρω εγώ που μετακινείται. Για τούτο είχα πάλι κάνει το logo στο 3ds Max, το μου βλέπετε τώρα. Βασικά εκείνο που έκανα ήταν να μοντελάρω το main logo των Special Forces με extrusions και ξέρω εγώ και μετά έβαλα δύο bars του τα Cyprus πάνω από το logo
γιατί άρχισε μου παραπάνω διάνα έτσι. Και τα γράμματα που πάνω από τα σύμβολα. Το texture έκανα το μέσα σε Max και νομίζω Photoshop για το σημαίνει της Κύπρου. Και βασικά το δάμε ένα multi-object στο οποίο μπορώ να βάλω διάφορα textures και ας πούμε στο πρώτο είναι το μπλε σίδερο material που μπαίνει γύρω γύρω στο logo και το δεύτερο είναι ένας χάρτης της Κύπρου που πλάκατσα πάνω στη μέση. Το material τούτο δάμε που γράφει Cyprus βασικά έκανα το σε Photoshop με έναν κότσινο background και text και έφερα το στο Max και με UVW Maps έκανα το map πάνω στο ότι το λόγω το πράγμα δεν ξέρω. Μετά βασικά απλά έκανα rotate το logo να γυρίζει πολλές φορές σε ένα χρονικό διάστημα και έκανα το render πάλι και έφερα το στο After Effects όπου έκανα το γάμι loop και στις φορές που γυρίζει, π.χ. να γύριζε 2 φορές σε ένα δευτερόλεπτο έκανα το γάμι loop 10 φορές, δηλαδή να 50-10 δευτερόλεπτα. Έκανα τα γράμματα σε After Effects πάλι, animate και ο χάρτης βασικά ήταν ένα template που ήβρα από το ίντερνετ το οποίο έπαιξα μαζί του και σας το. Ο χάρτης ήταν low quality και έβαλα έναν καλύτερο. Το animation έκανα το με ένα null object. Φωτογραφία της σκότας, τα γράμματα, πάλι απλά πράγματα. Και βασικά ένα lens flare στο τέλος που σβήνει η οθόνη. Και τελευταία σκηνή που να σας δείξω είναι η σκηνή με την έκρηξη του κουραπιέ. Το είδαμε. Που πέρασε το βαρέλι στην κάμερα και κάνει blackout. Και ξεκινούν τα credits που κανένας που δεν θέλει ποτέ. Και κάτι να σας πω πριν να ξεκινήσω το βίντεο και το σοβαρό. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε, αλλά ο κουραπιές ποτέ δεν πεθάνει σκι. Δηλαδή, πρώτο βίντεο έπαιξα το, δεν πεθάνε. Δεύτερο βίντεο πάλι έπαιξα τον, που η Άκη Μπέργολου είναι ακόμα ζωντανός. Και ακόμα πιθανόν είναι ζωντανός. Οπότε φίλε μπορεί να το σκότωσε. Γι' αυτό να ξέρετε πως ο κουραπιές για κάποιο λόγο είναι αθάνατος. Δηλαδή γενετικά κωδικοποιημένος να αρνείται το θάνατο. Γι' αυτό αν το δείτε μες στον δρόμο μια φορά ρε παιδιά, πιάστε ένα ρόβαλο και κάτω βάστε και λένε πολλές φορές, ώσπου να μείνει. Και φυσικά στη Εύκο θα πιάτε ρόβαλο, να πιάτε όπλο. Και φυσικά στη Εύκο με σκότωσε κανένα. Το λοιπόν, η τελευταία σκηνή ήταν η έκρηξη και το βαρέλι. Η έκρηξη έγινε στο After Effects με stock footage που το Action Essentials 2 και βασικά είχε έκρηξη καπνών, κομμάτια που μπαρισκούν, optical flares. Να σας δείξω τα elements μόνο τους, σε λεπτό. Ο καπνός. Ο καπνός ήταν σκονική. Κομμάτια. Άλλα κομμάτια. Το βάρελ εντάξει. Η φωτιά μετά που ήταν πάνω στα βαρέλια. Η έκρηξη, η δεύτερη έκρηξη βασικά που ήταν πάνω στο βαρέλι. Η πρώτη μεγάλη έκρηξη. Φωτιές. Και η τελευταία σκηνή που το βαρέλι πετάσσεται, μπομπαρίσκει και πετάσσεται στη κάμερα. Βασικά και που έκανα, θέλω να πιάσω ένα μοντέλο βαρελιού. Το δάμε. Έχτισα έναν τείχο και έναν πάτωμα, ώστε να μπορεί να βγάλει σκιές, μα έβαλα τα φώτα. Μια κάμερα που ήταν η ίδια με την κάμερα
που τραβήσαμε το βίντεο. Ενώ σε σχέση perspective. Και έκαμε το βαρέλι να προθέσει πάνω στην κάμερα και αστικά το texture που έκανα με το βαρέλι ήταν να πιάσω στο Photoshop ένα metal texture κοκκινό όπως τα βαρέλια και ήβρε το logo του mobile που κάνει βαρέλια, από ό,τι θυμούμαι, και βάλω το πάνω και έτσι ευκήγε πάνω στο βαρέλι. Και το ωραίο με τα 3D, μετά έκανα το UVW mapping για να το σάσω να ακριβώς πάνω. Και το ωραίο με τα 3D προγράμματα είναι πως μπορώ να αλλάξω το texture του 3D αντικειμένου πολύ εύκολα χωρίς να αλλάξω τίποτε, ούτε την κίνηση, ούτε την κάμερα, ούτε τα φώτα. Π.χ. ήταν απογραφή mobile, μπορώ να έρθω να το σβήσω και να γράψω Xenomos. Και επειδή ήταν λίγο stretched out το βαρέλι, απλά έκανα stretching τα γράμματα, είδαμε το αρχή φορά. Θα κάνω save το texture και θα το φέρω πάνω και θα δείτε πως το βαρέλι είναι άλλαξε και τώρα είναι Xenomos. Λίγο και από πάνω Xenomos. Ή μπορώ ακόμα να το κάνω, ξέρω εγώ, να αλλάξω χρώμα. Θα το κάνω μπλε. Το βαρέλι. Και όπως το κάνω save. Να γίνει αυτόματα update στο max χωρίς να απαντήσω τίποτε. Ορίστε. Μετά από τούτον έφερα το βαρέλι στο After Effects, το οποίο ήταν βασικά ένα animation. Το είδαμε. Μετά από γίνει render. Τοποθέτησα το πάνω πάνω ακριβώς στο βαρέλι που κάθεται που τα αλήθεια μέσα στο γύρισμα. Και έτσι που μου αρέσει το βαρέλι βασικά, και το που έκανα ήταν να πιάσω τη σκηνή, να βάλω στο Photoshop, να επιλέξω τα βαρέλια, ξέρει και μόνο ένα frame όχι όλη τη σκηνή, και να τα κάνω ξεχωριστά αντικείμενα. Αλλά στο κλήρο θα είναι χαγιά. Και μετά που το έφτιαξα ξεχωριστά για να μπορώ να σβήσω, έσβησα τα βαρέλια από πάνω στο χώμα. Και έτσι έχουμε μια πλάθαρη σκηνή χωρίς βαρέλι και το 3D του βαρέλι αντικαθιστά το αληθινό, το οποίο κάνει κοπιούλες γύρους και μπαίνει στη σκηνή. Για motion blur έβαλα πάνω στο βαρέλι ένα plugin που ονομάζεται Real Smart Motion Blur και το που κάνουμε βασικά είναι βλέπει την κίνηση του αντικειμένου και κάνει πάνω motion blur. Χωρίς το plugin ήταν κάπως fake. Για να φαίνεται η κίνηση. Και μετά έκανα ένα black solid fade in όπως έκανε και το βαρέλι. Και βασικά τούτον ήταν. Αν έχετε απορίες για κάτι που είπα στο βίντεο, γράψτε το στο comment που κάτω και θα απαντήσω. Για να απαντήσω την απορία που ρωτάτε όλοι, αν θα γίνει το Call of Cyprus 3 και πότε. Ναι, να γίνει, ήδη έρκεψα να γράφω σενάριο και δεν ξέρω πότε ακόμα. Γιατί πίνω στις 300 μέρες και είναι λίγο δύσκολο να βρίσκω άλλα γυρίσματα. Αλλά να δω τι μπορώ να κάνω που να κοντέψω γερός. Και βασικά τούτο ήταν. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και κάνετε like στο βίντεο, comment και subscribe στο channel μου για να είστε ενημερωμένοι με τα επόμενα βίντεο. Και θα σας δω την επόμενη φορά που ελπίζω θα είναι ένα χρόνο μετά το βίντεο. Bye bye!